Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το πρόγραμμα της Renault, το DT4All, και πάνω σε αυτό θα κάνω το πρώτο μου βίντεο στο πώς να προγραμματίσετε όταν ανάβετε το flash να σβήνουν τα φώτα ημέρας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα εργαλεία που χρειαζόμαστε. Ανοίγουμε την παροχή ρεύματος. Όποιος έχει κάρτα, αυτοκίνητο με κάρτα, καλό είναι η κάρτα να είναι κάπου κοντά ώστε να μην υπάρξει πρόβλημα με την αναγνώρισή της. Όπως επίσης πρέπει να προσέχουμε να μην διακοπεί η παροχή ρεύματος προς το σύστημα και κυρίως προς τον εγκέφαλο, γιατί όταν το προγραμματίζουμε και φύγει το ρεύμα υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάποιο πρόβλημα. Εγώ παρατήρησα στο δικό μου τουλάχιστον κάθε 3 με 4 λεπτά έσβηνε το σύστημα. Οπότε να έχετε στο μυαλό σας κάθε 2 με 3 λεπτάκια πατάμε το κουμπί ώστε να μην φύγει η παροχή ρεύματος και μπορούμε έτσι να κάνουμε κανονικά τη δουλειά μας. Λοιπόν, και μετά το επόμενο βήμα είναι να πάμε στον υπολογιστή. Πριν ανοίξουμε την εφαρμογή πρέπει να βεβαιωθούμε ότι έχει συνδεθεί ο αντάπτορας με το Wi-Fi του υπολογιστή. Οπότε πάμε στο μενού ρυθμίσεις. Εδώ σε μένα έχει συνδεθεί. Αν δεν έχει συνδεθεί, καλό είναι να το συνδέσετε πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Και πάμε τώρα στην εφαρμογή μας. Εδώ επιλέγουμε το Wi-Fi. Πατάμε το κουμπάκι το οποίο λέει πως είμαστε γνώστες του ότι μπορεί να συμβεί κάποιο πρόβλημα στο αυτοκίνητό μας αν χρησιμοποιήσουμε λάθος την εφαρμογή. Αφού έχουμε επιλέξει το Wi-Fi, τότε πατάμε το ALM, σύνδεση δηλαδή με το ALM σύστημα. Το πατάμε, βλέπετε εδώ πέρα το άνοιξε. Το βάλω σε full menu. Και εδώ πάνω επιλέγουμε το όχημά μας. Εδώ μπροστά είναι η κωδική κάθε μοντέλου της Renault. Υπάρχουν και στην άδεια κυκλοφορίας. Στην περίπτωση τη δικιά μου είναι το Koleos. Να το βρούμε. Το Koleos. Ακριβώς το Koleos με το XZG. Και εδώ πέρα έχουμε τις διάφορες εφαρμογές, τα διάφορα μενού των εγκεφάλων που έχει το αυτοκίνητό μας. Λοιπόν, λέγουμε τον εγκέφαλο UPC MM, διπλό κλικ. Συγγνώμη. Κατεβαίνουμε στο πρώτο μενού. Δεν ξέρω αν θα είναι ίδιο σε όλα τα αυτοκίνητα. Καλό είναι, αν κάποιος δεν είναι σίγουρος, ή να ρωτήσει ή να το ψάξει λίγο, κάνοντας δηλαδή διπλό κλικ. Μπαίνουμε στο μενού, μετά ξαναπάμε κάτω εδώ, επιλέγουμε διπλό κλικ. Βλέπετε μας το άνοιξε, γιατί πάτησα εγώ πριν κατά λάθος διπλό κλικ. Θα περιμένετε λίγο, παιδιά, μην το βιάζεστε. Είναι δυστυχώς επικίνδυνο το πρόγραμμα να κλείσει, να σας πετάξει έξω. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάποιο πρόβλημα στα μάξι. Ηρεμία, θέλει απόλυτη ηρεμία. Κατεβαίνουμε κάτω και ψάχνουμε να βρούμε τα φώτα. Εδώ είναι. Lights configuration. Το επιλέγουμε. Πατάμε διπλό κλικ και περιμένουμε. Αργεί λίγο. Το πρόγραμμα αργεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα σε αυτό. Περιμένουμε. Βλέπετε άνοιξε. Και θα ψάξουμε το μενού που είναι για τα φώτα ημέρας να σβήνουν κατά το flash. Όπως βλέπετε εδώ είναι αυτό το DRL Inhabit by Flasher. Είναι 0.
Το read είναι το μενού που είναι το πλαίσιο στο οποίο μέσα εκεί βρίσκονται όλες οι πληροφορίες του εγκεφάλου που είναι αποθηκευμένες, και το write είναι όταν εμείς θέλουμε να γράψουμε κάτι. Εδώ πέρα τότε πάμε στο write και στο DRL Inhabit by Flasher. Σημαντικότατο να επιλέξουμε εκεί. Πάμε στο write, βλέπετε εδώ πατάμε ένα κλικ, σβήνουμε το 0 και βάζουμε το 1. Πριν πατήσουμε το send, που είναι στην ουσία η αποστολή της πληροφορίας στον εγκέφαλο, πάμε εδώ πάνω και επιλέγουμε αυτό το εικονίδιο εδώ με το προσωπάκι. Στη δικιά μου περίπτωση δεν ξέρω ποιο πρόγραμμα, δηλαδή ποια έκδοση θα κατεβάσετε. Καλό είναι να ψάξετε το expert mode. Είναι εδώ πάνω, αυτός ο κυριούλης. Πατάμε εκεί πέρα. Αυτή τη στιγμή επιβεβαιώθηκε το expert mode, οπότε θα μας επιτρέψει να γράψουμε τα στοιχεία στον εγκέφαλο. Βλέπετε, στο read είναι 0, στο write είναι 1. Πατάμε send και περιμένουμε κάποια δευτερόλεπτα. Αργεί λίγο, μην το πιέσετε, υπομονή. Κολλάει λίγο η οθόνη και μετά τα ανοίγει όλα, ανοίγει ξανά δηλαδή τις πληροφορίες και με την καινούργια πληροφορία γραμμένη. Περιμένουμε λίγο. Βλέπετε, τώρα εδώ το διάβασε, εμένα για κάποιο λόγο εδώ μου τα έβγαλε κόκκινα. Δεν μας πειράζει, δεν το πειράζουμε το συγκεκριμένο θέμα. Όπως βλέπετε, το DRL Inhabit by Flasher έγινε 1. Αφού έγινε 1, στην ουσία ο προγραμματισμός μας τελείωσε. Ένα μας μένει ακόμα, είναι να το δοκιμάσουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να μου πατήσετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, γιατί θα ανεβάσω και άλλα βίντεο πάνω σε αυτό το κομμάτι. Όσα δηλαδή μέχρι τώρα έχω κάνει εγώ στο δικό μου και είμαι σίγουρος, αλλιώς υπάρχουν και άλλοι τρόποι κάποιος να βρει βίντεο πάνω στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και ήσασταν εδώ. Ό,τι θελήσετε, ερωτήσεις, τι να αγοράσετε, τι να κάνετε, αν μπορώ να βοηθήσω, γράψτε μου στα σχόλια. Θα απαντήσω ευχαρίστως. Τότε τα λέμε. Μέχρι την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα.